Ο Αλαφούζος είπε τον Ρότσα, δεν υπάρχει ιδανικότερος άνθρωπος πέρα από τον Ρότσα, θα πάμε μαζί μέχρι το καλοκαίρι. Για τους στόχους του Παναθηναϊκού πρέπει να είμαστε ρεαλιστές, το κύπελο είναι ο εφικτός στόχος, μια καλή θέση στο πρωτάθλημα και προσπάθεια να βγούμε στην Ευρώπη, λέει. Ερώτηση, πώς θα αντιμετωπιστεί το κατεστημένο, ρώτησαν τον Αλαφούζο του Παναθηναϊκό. Μόνο ηθικός είναι ο τρόπος που ο Παναθηναϊκός μπορεί να παλέψει τέτοιες καταστάσεις, με συστηματική αντίδραση και αποκάλυψη και αντιμετώπιση τέτοιων ηθικών. Ο Παναθηναϊκός θα αλλάξει τα ήθη στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Αλαφούζος λέει. Συμπληρώνει, ο Παναθηναϊκός δεν είναι μόνος του. Η ΑΕΚ είναι σε αντίστοιχη θέση και σιγά σιγά θα γίνουμε περισσότεροι. Αν αποτύχουμε θα επικρατήσει η μαφία. Ο Παναθηναϊκός δεν θέλει να φτιάξει τη δική του παράγκα. Ο Παναθηναϊκός θέλει να παίζει ισότιμα. Ακόμη και την εποχή του Καπετάνιου και της παντοδυναμίας του και άλλες ομάδες έπαιρναν τίτλους. Ξέρεις τι ξεχνάει η Παναθηναϊκή σε αυτή την μια λεπτομέρεια που είναι 25 εκατομμυρίων ευρώ. Δηλαδή. Ναι. Ναι. Δηλαδή παλιά που παίρναν και οι άλλοι πρωτάθλημα, ωραία, ναι, εντάξει, αν έπαιρνες το πρωτάθλημα έπαιρνες το Μαστραπά, αλλά δεν είχες 25 εκατομμύρια ευρώ από το Champions League, τότε ήσουν πιο άπλας. Σιγά μην έσουν 25 εκατομμύρια ευρώ και σε διεθνείς πρωταθλήματα.